Στοιχηματικό δελτίο της speedbet.gr για την 3η 28 Ιανουαρίου του 2014. Στο μικρόφωνο ο Σπύρος Ασπιώτης. Μετά την επιτυχία της Δευτέρας 27 Ιανουαρίου του 2014 στο Σεδιάλ Έλτσε με το over 1,65 σας πήγαμε για μία ακόμη φορά ταμείο. Σήμερα στην Αγγλία και πιο συγκεκριμένα στο λιμάνι του Merseyside διεξάγεται το τοπικό ντέρμπι μεταξύ της Liverpool και της Everton. Μάτς με όλα τα σημεία να παίζουν από τη στιγμή που η φετινή Liverpool είναι σαν να γεννήθηκε από ένα παραμυθένιο κόσμο με το στρωμένο της ποδόσφαιρο, ενώ από την άλλη η τέλεια διάταξη της Everton και ο Σούπερ Λουκάκου είναι θάνατος για κάθε ομάδα στην Αγγλία. Να σημειώσουμε πως οι γηπεδούχοι έχουν να χάσουν εντός έδρας εδώ και 8 παιχνίδια, ενώ τα ζαχαρωτά είναι δίχως ήττα στις 4 τελευταίες τους εξορμήσεις. Δύσκολο παιχνίδι για σημείο, γι' αυτό πάμε στα πολλά γκολ επιλέγοντας το 4-6 γκολ. Επιλογή με μεγάλο ρίσκο, αλλά η απόδοση με 2,3 είναι δελεαστική. Συνδεθείτε σε www.speedbet.gr για να είστε κάθε ώρα ενημερωμένοι ή τηλεφωνήστε στο 9011 40 41 56 για γρήγορο και σίγουρο κέρδος.